Το έλλειμμα ενημέρωσης αλλά κρατικής μέριμνας δυσκολεύει δραματικά την εκπαίδευση των ναυτιστικών παιδιών στη χώρα μας. Αυτό επισημάνθηκε μεταξύ άλλων στην ημερίδα που διοργανώθηκε για τον ναυτισμό. Σύμφωνα με την παιδοψυχίατρο Βασιλική Παπαγεωργίου, 100.000 συμπολίτες μας όλων των ηλικιών βρίσκονται έγκλειστοι σε σπίτια ή νοσοκομεία, ενώ τεκμηριωμένη επιστημονικά προσέγγιση συνίσταται σε χώρες του εξωτερικού λόγω μη εξειδίκευσης. Ένα ιδιαίτερα μεγάλο κενό ενημέρωσης επικρατεί τόσο στην ιατρική όσο και στην εκπαιδευτική κοινότητα σχετικά με τον ναυτισμό, ενώ απούσα είναι και η κρατική μέριμνα για τα ναυτιστικά παιδιά. Αυτό επισήμαναν χθες επιστήμονες κατά τη διάρκεια ημερίδας με θέμα ναυτισμός και εκπαίδευση που πραγματοποιήθηκε στο ΚΑΜ. Η οικογένεια χρειάζεται βοήθεια, χρειάζεται ένα σημείο αναφοράς, χρειάζεται κάποιους που να τους υποστηρίζουν συστηματικά. Είναι δουλειά των παιδοψυχιατρικών υπηρεσιών, θα έπρεπε να είναι δουλειά των παιδιάτρων και των παιδοψυχολόγων και είναι δουλειά των παιδιάτρων και των αναπτυξιολόγων. Ωστόσο όμως, όπως σας είπα, η εκπαίδευση είναι λυπής σε όλες τις, όχι μόνο στους παιδιάτρους και στους αναπτυξιολόγους, αλλά και στους παιδοψυχιάτρους. Δεν υπάρχει συστηματική εκπαίδευση σε αυτό το τομέα. Η εκπαίδευση των παιδιών με ναυτισμό είναι δύσκολη λόγω της ιδιαιτερότητας των παιδιών, λόγω των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν στην αντίληψη, κατανόηση εικόνων, γενίκευση και παραγωγή λόγου. Και είναι πολύ σημαντική η μερίδα που γίνεται για μας. Βέβαια, όλες αυτές οι μερίδες θα έπρεπε να γίνονται με κρατικές επιχορηγήσεις. Δυστυχώς όμως δεν γίνεται αυτό. Πιστεύω ότι πρέπει όλοι να ακούσουμε όλα αυτά και να έχουμε μια άλλη άποψη για τον ναυτισμό. Τώρα οι γονείς πιστεύω ότι θα αποκτήσουν μια ελπίδα για το αύριο με όλα αυτά που θα ζήσουμε. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι η συχνότητα εμφάνισης του ναυτισμού είναι περίπου 1 στα 100 άτομα. 1% είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Σκεφτείτε με 1% πώς είμαστε στην Ελλάδα. Σκεφτείτε πόσα άτομα με ναυτισμό υπάρχουν. Πάρα πολλά. 100.000 δηλαδή. Αν είμαστε 10 εκατομμύρια, είναι 100.000 άνθρωποι. Πού είναι αυτοί? Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι? Είναι στα σπίτια τους, είναι στα νοσοκομεία με λάθος διαγνώσεις πολλοί, γιατί αυτή η κατάσταση τα τελευταία χρόνια ακούγεται σε αυτόν τον τόπο, γιατί η εκπαίδευση δεν υπάρχει σε κανένα στην ιατρική, δεν υπάρχει καμία εκπαίδευση, σε κανένα πανεπιστήμιο της Ελλάδας δεν υπάρχει εκπαίδευση για τον ναυτισμό. Αν θες να μάθεις κάτι πρέπει να το μάθεις έξω, να φύγεις έξω. Καταλαβαίνετε, το πράγμα είναι δύσκολα.